Φίλες και φίλοι, νεοδημοκράτες και νεοδημοκράτισσες, σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτή τη μεγάλη υποδοχή εδώ, στη Μακεδονία, η Βέρεια. Η Βέρεια σήμερα μίλησε και έστειλε ένα πανίσχυρο μήνυμα. Από εδώ σήμερα ξεκινάει το αύριο της παράταξης, της ανοιχτής, της σύγχρονης, της μεγάλης παράταξής μας, της νέας δημοκρατίας. Έτσι όπως τη θέλουμε, έτσι όπως την οραματιστήκαμε. Μακεδόνες συμπατριώτες μου, μαζί έχουμε δώσει και μαζί τώρα κάνουμε και τα πρώτα βήματα ενός μεγάλου αγώνα. Για να αλλάξουμε πρώτα εμείς και να εμπνεύσουμε τελικά και όλη την υπόλοιπη χώρα. Το πρώτο που θέλω να πω πριν από οτιδήποτε άλλο είναι ότι αν αυτό που γίνεται σήμερα εδώ γινόταν πιο συχνά, τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά για την παράταξή μας. Αν στο κόμμα μας μιλούσαμε πιο ανοιχτά και σταθερά και όχι μόνο στις εκλογικές αναμετρήσεις, αν δουλεύαμε μόνο συλλογικά και όχι πίσω από κλειστές πόρτες, θα ήταν όλα διαφορετικά. Και γίνεται, φίλες και φίλοι, να είναι όλα διαφορετικά. Αυτή άλλωστε είναι η δύναμη της δημοκρατίας. Να ακούει, να συνθέτει, να υπηρετεί τους πολλούς. Γιατί αυτή είναι και η δύναμη της δικής μας παράταξης. Η δική σας φωνή. Η φωνή που μόνον όταν ακούγεται κερδίζουμε τις μάχες. Και φίλες και φίλοι, σήμερα ήρθε η ώρα η φωνή αυτή να ακουστεί ακόμη πιο δυνατά, ακόμη πιο αποφασιστικά από ποτέ. Γιατί δεν μας ταιριάζει, φίλες και φίλοι, να είμαστε σιωπηλοί. Δεν αξίζει στη Νέα Δημοκρατία να μικραίνει. Θέλουμε την παράταξή μας, τη Νέα Δημοκρατία, μεγάλη και ισχυρή. Όπως την οραματίστηκε, όπως τη δημιούργησε ο ιδρυτής της, ο Μακεδόνας πολιτικός, ο Εθνάρχης Κωνσταντίνος Καραμανλής. Μια παράταξη που ξεκινάει από τη δημοκρατική δεξιά έως τις παρυφές της πατριωτικής αριστεράς. Φίλες και φίλοι, σήμερα αυτός ο κόσμος, ο πολύς κόσμος που ιδεολογικά είναι κοντά μας, απέχει από τη Νέα Δημοκρατία. Νιώθει απογοήτευση, πικρία, θυμό. Αντί όμως να κουνάμε το δάχτυλο σε όλον αυτόν τον κόσμο, πρέπει πρώτα να κοιταχτούμε στον καθρέφτη και να δούμε τι έφτεξε, τι προχώρησε καλά όλα τα προηγούμενα χρόνια και τι όχι. Μόνο τότε θα μπορέσουμε να κάνουμε μια νέα ουσιαστική αρχή. Να αλλάξουμε δηλαδή πρώτα εμείς. Να τολμήσουμε να κάνουμε πράξη, φίλες και φίλοι, την ιδεολογία μας. Και ας μην έχουν ψευδαισθήσεις ορισμένοι. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν έχει Νέα Δημοκρατία την πολυτέλεια να περιμένει άλλο. Η βαθιά ανανέωσή μας είναι ιστορική ανάγκη και πρέπει να γίνει τώρα. Τώρα πρέπει, φίλες και φίλοι, να μεγαλώσουμε την παράταξή μας με όσους σήμερα δεν εκφράζονται από κανέναν. Και το είδαμε στις πρόσφατες εκλογές με την αποχή και τα υψηλά ποσοστά της. Άνθρωποι που προσπαθούν και αισθάνονται ότι οι πολιτικοί ζουν σήμερα εκτός πραγματικότητας. Άνθρωποι του μόχθου, όπως οι αγρότες μας, που οδηγούνται με τα μέτρα που έρχονται και φέρουν τη σφραγίδα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και του κυρίου Τσίπρα να βρίσκονται σε αδιέξοδο. Νέοι που δεν μπορούν να κάνουν όνειρα, γιατί είναι αποκλεισμένοι από όλα. Επιστήμονες και ερευνητές, τα καλά μυαλά της χώρας μας, που προσπαθούν να δραπετεύσουν από μια Ελλάδα αφιλόξενη και αδιάφορη για την καινοτομία. Όλοι εκείνοι που περπάτησαν και το δρόμο του μνημονίου και το δρόμο του αντιμνημονίου
και τελικά μόνο έχασαν. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, ζούμε σήμερα τις τελευταίες ψευδαισθήσεις της μεταπολίτευσης και το σοκ της κρίσης. Με το ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Τσίπρα, γέννημα θρέμα της νοοτροπίας που έφερε τη χώρα σε αυτή τη θέση. Απέδειξε και καθημερινά αποδεικνύει ο κύριος Τσίπρας το πόσο συνεπής συνεχιστής του παλιού είναι. Δίπλα του βρήκαν στέγη όσοι ήθελαν να συνεχίσουν να είναι βολεμένοι. Στο πρόσωπό του ανανεώθηκε η τέχνη των ψεύτικων υποσχέσεων. Γι' αυτό και ειλικρινά πιστεύω ότι στις εκλογές που έγιναν τώρα το Σεπτέμβριο δεν κέρδισε ο νέος και κοινικός λαϊκισμός ως πρόταση και δρόμος για το μέλλον. Επικράτησε η ανάγκη αλλαγής όσων άσκησαν εξουσία και συνδέθηκαν με τον πόνο που έφερε αυτή η κρίση. Δεν ξεμπερδέψαμε όμως με το παλιό. Και μόνο οι προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης πριν από λίγες μέρες, με τις αοριστείες, τα σκληρότερα μέτρα, την προφανή έλλειψη προετοιμασίας στα ισοδύναμα και την τεράστια υποκρισία, είναι ο ορισμός του παλιού. Όταν μάλιστα το παλιό υποκρίνεται το νέο, τότε αυτό, φίλες και φίλοι, λέγεται παρακμή. Αλήθεια, στις προγραμματικές δηλώσεις ακούσαμε τίποτα καινούριο? Διατυπώθηκε από τον κύριο Τσίπρα και την κυβέρνησή του έστω μία πρόταση για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας? Δεν μπορεί, φίλες και φίλοι, σε μια τόσο κρίσιμη περίοδο για την πατρίδα μας, να μην υπάρχει ούτε η γνώση, ούτε η βούληση για ένα νέο πρότυπο περιφερειακής ανάπτυξης. Αν δεν γνωρίζουν τι πρέπει να κάνουν, ας αντιγράψουν ένα έτοιμο και πετυχημένο μοντέλο. Αυτό που εφαρμόσαμε εμείς, φίλες και φίλοι, εδώ, στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Όλο το προηγούμενο διάστημα δουλέψαμε εντατικά και μεθοδικά. Μειώσαμε και παρακάμψαμε όπου υπήρχε ανάγκη το συγκεντρωτισμό της κεντρικής διοίκησης. Επενδύσαμε στη συνεργασία με τους φορείς, τα επιμελητήρια, τις τοπικές κοινωνίες, τον ιδιωτικό τομέα και φέραμε ουσιαστικά αποτελέσματα για τον τόπο μας. Μέσα σε 2 χρόνια μόλις αυξήσαμε την απορρόφηση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ κατά 40 μονάδες, από το 53% στο 93%, και είμαστε σήμερα η πρώτη περιφέρεια πανελλαδικά. Είμαστε όμως για δεύτερη συνεχή χρονιά η πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα και στην εκταμείευση κονδυλίων και τις πληρωμές των έργων. Το 2014 μόνο οι συνολικές πληρωμές ξεπέρασαν τα 208 εκατομμύρια ευρώ. Συνολικά σε 24 μήνες πληρώσαμε περισσότερα από 400 εκατομμύρια ευρώ σε έργα που υλοποιήθηκαν σε όλη την Κεντρική Μακεδονία. Δεν είναι απλώς αριθμοί, φίλες και φίλοι, όλα αυτά. Αυτά είναι χρήματα στην αγορά, νέες επενδύσεις, αναβάθμιση στις υποδομές και την ποιότητα της ζωής μας, δουλειές και νέο εισόδημα. Και βεβαίως δώσαμε έμφαση στον πρωτογενή τομέα και τον τουρισμό, τους πυλώνες που αποτελούν την παραγωγική και αναπτυξιακή μας βάση. Πέρα από τις επιμέρους δράσεις σε κάθε τομέα, πετύχαμε να συνδέσουμε τον αγροδιατροφικό τομέα με την τουριστική προβολή του τόπου μας, της Μακεδονίας, δίνοντας προστιθέμενη αξία στα προϊόντα που παράγουμε. Φίλες και φίλοι, αυτό είναι ένα μοντέλο που μπορεί να ακολουθήσει σήμερα η κεντρική κυβέρνηση. Το ερώτημα της κοινωνίας ακόμη και σήμερα δεν έχει απαντηθεί. Μπορούν ποτέ τα πράγματα να αλλάξουν σε αυτή τη χώρα? Σε αυτό καλείται να απαντήσει οι νεοδημοκράτες και οι νεοδημοκράτισσες, η Νέα Δημοκρατία το επόμενο διάστημα. Ο κόσμος της Νέας Δημοκρατίας, όλοι εσείς. Στέκομαι σήμερα ενώπιόν σας ως υποψήφιος για την προεδρία αυτού του κόμματος σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο. Σε μια εποχή που δεν αρκεί να είσαι νέος, με καλό βιογραφικό σπουδών και επαγγελματικής πορείας, με σημαντική εμπειρία διοίκησης και έργο
άφθαρτος από τη διαχείριση της κεντρικής εξουσίας που ο κόσμος καταψήφισε. Είμαι υποψήφιος, φίλες και φίλοι, σήμερα εδώ, γιατί ξέρω να διεκδικώ μεγάλες συλλογικές πολιτικές νίκες που αγκαλιάζουν την κοινωνία, γιατί μπορώ να απελευθερωθώ από τους κομματικούς συσχετισμούς για να μεγαλώσω την παράταξή μας, γιατί μπορώ να αθροίσω δυνάμεις, να ενώσω κάτω από τον κοινό μας σκοπό. Άλλωστε, το έχω κάνει, το κάναμε πρόσφατα, πριν από 1,5 χρόνο, και μαζί μπορούμε τώρα να το επαναλάβουμε σε όλη την Ελλάδα. Το κάναμε, φίλες και φίλοι, το κάναμε στις εκλογές για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, όπου δημιουργήσαμε τη μεγαλύτερη, την πλατύτερη κοινωνική συμμαχία που έγινε ποτέ στην Ελλάδα. Απέναντι σε όλους και όλα. Απέναντι σε όλα τα συστήματα και τους μηχανισμούς. Το ίδιο, φίλες και φίλοι, συμβαίνει και τώρα. Μαζί όμως μπορούμε να το ξανακάνουμε και θα το ξανακάνουμε. Γιατί νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, είμαι εδώ και ζητώ τη στήριξή σας για να τολμήσουμε να αλλάξουμε τώρα, πρώτα εμείς και μετά να αλλάξουμε τη χώρα. Και είμαι βέβαιος ότι θα είμαστε έτοιμοι στην επόμενη αναμέτρηση, όποτε και αν αυτή γίνει, να κερδίσουμε τις εκλογές. Ξέρω καλά ότι χρειάζεται από την επόμενη μέρα σκληρή δουλειά. Όμως δεν είμαι μόνος, φίλες και φίλοι. Έχω εσάς, όλους εσάς, τα άξια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, αυτοδιοικητικά, κοινοβουλευτικά, στελέχη από όλη την Ελλάδα, τα μέλη της παράταξής μας, και μαζί όλοι ενωμένοι έχουμε τη δύναμη να το καταφέρουμε. Φίλες και φίλοι, θα το έχετε ακούσει τις τελευταίες μέρες αρκετά. Αναρωτιούνται διάφοροι για μένα. Μα καλά, πώς αποφάσισε να ξεκινήσει μια τέτοια προσπάθεια? Πώς τόσο ξαφνικά? Ποιον? Ποια? Ή ποιους έχει από πίσω του? Ποιες δυνάμεις? Ποιες συμφωνίες? Ποιες πλάτες? Και είμαι σήμερα εδώ στη Βέρεια, όπως και χθες στην Πάτρα, για να σας ομολογήσω κάτι. Πράγματι, φίλες και φίλοι, έχω πλάτες. Έχω τις πλάτες των νεοδημοκρατών, τις πλάτες της βάσης και των απλών μελών της παράταξής μας και μόνο. Και δεν τις έχω πίσω μου, φίλες και φίλοι. Τις έχω δίπλα μου. Και μαζί θα μπορέσουμε στις 22 Νοεμβρίου να στείλουμε ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι η Νέα Δημοκρατία αλλάζει και να καλέσουμε πίσω όλους εκείνους που στεναχωρήσαμε, που πικράναμε, που αισθάνονται και έχουν θυμό, δικαίως ή αδίκως. Φίλες και φίλοι, κανένα από τα παραμύθια του κυρίου Τσίπρα δεν ισχύει σήμερα. Μόλις αρχίσουν οι επιπτώσεις από τη συμφωνία που φέρνει την υπογραφή του και που γι' αυτό βιάστηκε να πάει τη χώρα σε εκλογές, θα φανεί και το μέγεθος της αποτυχίας του. Ο κύριος Τσίπρας υποσχέθηκε τα πάντα στους πάντες. Και πρώτα απ' όλα, υποσχέθηκε λιγότερους φόρους. Λιγότερους φόρους για τη μικρομεσαία επιχείρηση, τον επαγγελματία, τον αγρότη, το μισθωτό. Αντί γι' αυτό όμως, οι πολίτες και η χώρα πνίγηκαν στους φόρους. Στους νέους, υψηλότερους και άδικους φόρους. Δεν τον ενδιαφέρει τον κύριο Τσίπρα αν μπορεί να αντέξει ο κόσμος να πληρώσει. Φορολογεί ό,τι κινείται σήμερα για να φτιάξει το παλιό κομματικό κράτος που ονειρεύεται. Το κράτος των φίλων, των συντεχνιών, των κομματαρχών του. Αυτό το κράτος ζητάει με νέους φόρους να πληρώσουμε όλοι εμείς, ο κύριος Τσίπρας. Έτσι η χώρα όμως δεν θα φύγει ποτέ από το αδιέξοδο. Η κοινωνία κουράστηκε από τις παρατάσεις και τις καθυστερήσεις. Πρέπει τώρα, περισσότερο από ποτέ, να ολοκληρώσουμε τις βαθιές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις,
που θα υπερασπιστούν την κοινωνική συνοχή, τις αλλαγές που χρειάζονται ώστε να πάρει μπρος η οικονομία μας. Πρέπει η χώρα μας να παράγει πλούτο προκειμένου να μπορεί να κατανείμει κοινωνικά αγαθά. Φίλες και φίλοι, στη Νέα Δημοκρατία πρέπει τώρα να επανακαθορίσουμε το ιδεολογικό, πολιτικό και οργανωτικό μας πλαίσιο. Να δώσουμε απαντήσεις για το κράτος που δεν πρόκειται να κάνει βήμα με το ΣΥΡΙΖΑ ώστε να διευκολυνθούν οι επενδύσεις, για τους θεσμούς που έχουν απαξιωθεί, για την μετριοκρατία που καταδικάζει τη χώρα, διώκει την αριστεία και διώχνει στο εξωτερικό όσους μπορούν να πάνε τον τόπο μας μπροστά. Για την υποστήριξη της δημιουργικής Ελλάδας που υπάρχει και δεν ανέχεται ούτε να της κουνάνε το δάχτυλο, αλλά ούτε και να ζητάει δανεικά για πάντα. Σε όλα αυτά τα ερωτήματα που δεν είναι πλέον αργά και δεν είναι γενικά, αλλά πολύ συγκεκριμένα, οφείλουμε ως Νέα Δημοκρατία να έχουμε την απάντηση που κερδίζει. Γι' αυτό και όταν με ρωτάνε, μπορεί όμως η Νέα Δημοκρατία να κερδίσει αυτό το φαινόμενο Τσίπρα? Απαντώ ευθέως. Αν εμείς σήμερα τολμήσουμε, αλλάξουμε, ναι, η Νέα Δημοκρατία μπορεί και σύντομα μπορεί να κερδίσει τον κύριο Τσίπρα και την κυβέρνησή του. Φίλες και φίλοι, θέλω να ξεκαθαρίσω και κάτι ακόμα με την ευκαιρία που βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, σε παλιούς και καλούς φίλους, αγωνιστές αυτής της παράταξης. Η δημοκρατία μας είναι κοινοβουλευτική και ο βασικός πυλώνας της δημοκρατίας μας είναι το κοινοβούλιο. Τις μάχες όμως, φίλες και φίλοι, δεν τις χάσαμε στη Βουλή, όπου είχαμε πάντα, ακόμα και σήμερα, εξαιρετική κοινοβουλευτική εκπροσώπηση. Τις μάχες, φίλες και φίλοι, τις χάσαμε στην κοινωνία και πρώτα εκεί πρέπει να ξανακερδίσουμε. Οι μύθοι και οι ψεύτικες υποσχέσεις του κυρίου Τσίπρα δεν δόθηκαν στις κοινοβουλευτικές συγκρούσεις. Δόθηκαν στις επαγγελματικές ομάδες, στους συνταξιούχους, στους νέους. Και δίπλα σε αυτούς πρέπει σήμερα εμείς ως Νέα Δημοκρατία να σταθούμε με αληθινές και ρεαλιστικές προτάσεις. Οι πολιτικές χαράσσονται στην κοινωνία, με την κοινωνία, για την κοινωνία. Και εμείς θα δώσουμε τη μάχη σε όλα τα επίπεδα από την επόμενη μέρα. Άλλωστε, η Νέα Δημοκρατία διαθέτει εξαιρετικά άξια και ικανά και πολλά κοινοβουλευτικά στελέχη που θα ανταποκριθούν με πλήρη επάρκεια και επιτυχία στις θεσμικές λειτουργίες του Κοινοβουλίου με τον τρόπο που ορίζει ρητά το Σύνταγμα, ο κανονισμός της Βουλής και το καταστατικό της Νέας Δημοκρατίας και που δεν προβλέπει διαρχία. Την επόμενη κιόλας μέρα θα βάλουμε όλες μας τις δυνάμεις. Θα αγωνιστούμε με τρόπο συλλογικό και ενιαίο, συμπαγή και δυναμικό. Όπου κι αν η παράταξη δίνει τη μάχη, θα τη δίνει ενιαία και συντεταγμένα. Και η φωνή μας θα είναι πιο δυνατή από ποτέ. Γιατί, φίλες και φίλοι, το ουσιαστικό ερώτημα είναι ένα. Ποια θα είναι η Νέα Δημοκρατία την επόμενη μέρα? Η Νέα Δημοκρατία είναι η κεντροδεξιά παράταξη της χώρας. Γι' αυτό σχεδιάζω εγώ να γίνει και σύγχρονη. Να γίνει ξανά μεγάλη. Μια μεγάλη Νέα Δημοκρατία που δεν βάζει ταμπέλα στον εαυτό της, ούτε στον κόσμο της. Ένα κόμμα που με τον τρόπο που λειτουργεί δίνει δείγμα γραφής στην κοινωνία για το πώς θα κυβερνήσει. Ένα κόμμα ανοιχτό, με οργανωμένο διάλογο με την κοινωνία και τις οργανώσεις των πολιτών, με δομές, ώστε να προσελκύσουμε τα καλά μυαλά της χώρας μας, αλλά και τους νέους ανθρώπους που είναι σήμερα στο περιθώριο. Ένα κόμμα συμμετοχικό, που θα δίνει λογαριασμό στον κόσμο του
για τις πολιτικές του επιλογές, που θα ζητά από τη βάση το ναι ή το όχι για τις επιλογές του, με συνδιασκέψεις 2 φορές το χρόνο, με την ανάδειξη του 50% των υποψήφιων βουλευτών από τοπικές ψηφοφορίες όλων των μελών. Ένα κόμμα της αξιοκρατίας και όχι της επετηρίδας, με καθορισμένες θητείες για όλους τους ρόλους και πρώτη αυτή του αρχηγού. Επειδή όμως, φίλες και φίλοι, γίνεται τελευταίως και σωστά πολλής λόγος για την ενότητα, σημασία έχει να καταλάβουμε ότι την ενότητα μπορεί να την εξασφαλίσει μόνο η ουσιαστική ανανέωση, που θα δώσει τον αέρα για νέες πολιτικές νίκες. Και την ενότητα την εγγυάται και την επιβάλλει η ίδια η βάση της παράταξης. Όλοι εσείς, και την υπηρετούμε όλοι εμείς, οι 4 υποψήφοι. Η επανασύνδεση με την κοινωνία μπορεί να γίνει μόνο αν η λογική των μεγάλων αλλαγών που θέλουμε να κάνουμε στην παράταξή μας δεν χαθεί μέσα σε ακρότητες τις επόμενες 40 μέρες. Για μένα, η ουσία, φίλες και φίλοι, βρίσκεται στο να υποστηρίξουμε σε όλα τα επίπεδα της πολιτικής μας παρουσίας απλώς αυτό που είμαστε. Αυτό που μας έκανε όλους, τους μεγαλύτερους αλλά και τους μικρότερους, να είμαστε Νέα Δημοκρατία. Τις αξίες που μοιραζόμαστε, τον πολιτικό ορθολογισμό, την κοινή λογική, το βαθύ σεβασμό στον άνθρωπο και την ατομικότητά του, το σύγχρονο πατριωτισμό. Αυτές οι αξίες είναι, φίλες και φίλοι, που μας καλούν σήμερα να τολμήσουμε. Να τολμήσουμε να αλλάξουμε. Και να το αλλάξουμε δεν σημαίνει ότι αλλάζουμε απλώς αρχηγό. Σημαίνει ότι αλλάζουμε σελίδα. Αλλάζουμε νοοτροπία. Αλλάζουμε το ίδιο μας το κόμμα. Και ετοιμαζόμαστε για τις μεγάλες προκλήσεις που θα έρθουν μπροστά μας. Με βαθύτερη και μεγαλύτερη όλων να φύγει επιτέλους η χώρα από την παρακμή. Να βρει έναν δρόμο που δεν θα καιροφυλακτεί συνέχεια η πολιτική και η οικονομική αστάθεια. Που δεν θα μεγαλώνει η ανεργία με τον νέο κρατισμό που εκπροσωπεί ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν ενδιαφέρεται για τους ανέργους, αλλά για την κομματική του πελατεία. Που δεν θα απομονώνει τη χώρα στο εξωτερικό, που δεν θα ανησυχούν οι πολίτες για τους σκόπους μιας ζωής απλώς από μια στραβοτημονιά. Πριν τις αναμετρήσεις όμως με τους πολιτικούς μας αντιπάλους, χρειάζονται σήμερα, περισσότερο από ποτέ, νίκες απέναντι στον ίδιο μας τον εαυτό. Για να μπορέσουμε να ξανακερδίσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών, να μας ξανακούσουν οι πολίτες, που σήμερα δυστυχώς δεν μας ακούν πια. Νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, αυτή τη μεγάλη παράταξη, την παράταξη των μεγάλων εθνικών επιλογών, την παράταξη που έφερε τη δημοκρατία στη χώρα και έλυσε το πολιτιακό μας ζήτημα, την παράταξη που μας έβαλε όλους στο τραπέζι των ισχυρών της Ευρώπης. Αυτήν την παράταξη που σήμερα χρειάζεται αλλαγή, ζητώ από εσάς να μου εμπιστευτείτε. Νεοδημοκράτες και νεοδημοκράτησες, ξεκινήσαμε. Είμαστε σήμερα εδώ στη Βέρεια, χθες στην Πάτρα, αύριο στο Κιλκής και την Πέλα, και θα συνεχίσουμε αυτές τις 40 μέρες σε όλη την Ελλάδα. Δίνουμε έναν αγώνα μεγάλο και καθαρό, χωρίς εξαρτήσεις, χωρίς ανταλλάγματα, χωρίς μηχανισμούς, με τη δύναμη τη δική σας, τη δύναμη της κοινωνίας, τη μόνη δύναμη που κινεί και αλλάζει τον κόσμο. Πάμε λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε δυνατά σε αυτή τη μάχη. Το καινούριο γεννιέται. Στις 22 Νοεμβρίου το καινούριο έρχεται και το φέρνουμε εμείς.
Μαζί χτίζουμε το αύριο της παράταξής μας, την καινούργια Νέα Δημοκρατία, τη μεγάλη Νέα Δημοκρατία. Μόνο μαζί μπορούμε να το πετύχουμε και θα το πετύχουμε. Στις 22 Νοεμβρίου τολμάμε, αλλάζουμε, κερδίζουμε. Για τη Νέα Δημοκρατία, για τη Βέρεια, την Ημαθία, τη Μακεδονία, όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό αγώνα και με τη νίκη.